Ωραία. Τώρα πάμε, ανοίγουμε το hot potatoes. Το hot potatoes ζύγουμε, μωρέ Ράνια. Ναι. Θα γυρίσουμε πιο γρήγορο βίντεο. Τώρα και χωρίς, πάμε, cross. Χωρίς, πώς το πάμε. Άστα χωρίς το κιβόλ. Χωρίς κάμερα. Για να πιέσουμε πιο... Ναι, δεν θέλει κάμερα. Ζώα, πάμε μετά. Διαχείριση πλάγματος. Αυτόματη δημιουργία πλάγματος. Τι είπαμε θα γράψουμε, γάτα. Γάτα. Κουνέλι. Αγελάδα. Σκύλος. Κουνέλι. Τι άλλο, αγελάδα. Αγελάδα, άλογο. Να μην γράψουμε πολλά όμως, γιατί θα προλάβουμε. Λοιπόν, γάτα, λοιπόν, δημιουργία πλάγματος. Ωραία. Πάμε να δώσουμε ορισμούς. Ορισμοί. Ωραία. Έχουμε οριζόντια και γάτα. Πάμε κουνέλι. Θα δώσουμε τρέχει. Τρέχει. Έτσι. Γρήγορα. Ωραία. Πάμε. Οκ. Πάμε. Γάτα τι κάνει κάτι, νιαουρίζει. Νιαουρίζει. Οκ. Πάμε τώρα εδώ κάτω, στα κάθετα. Σκύλος. Γαβγίζει. Φύλακας. Άλογο. Κάνουμε υπηρεσία. Κάνουμε υπηρεσία. Ωραία. Και αγελάδα. Έχει γάλα. Ωραία. Αντιστοιχεί το καθένα. Οκ εκεί. Αυτό είναι. Λοιπόν, πάμε. Αρχείο το αποθηκεύουμε. Αποθήκευση ως. Πού το αποθηκεύσουμε στο κατοικίδια ζώα. Α, καλά. Εντάξει, άστο εκεί. Ας το ονομάσουμε κάπως κατοικίδια. Ναι. Ωραία. Κατοικίδια 2, να γράψουμε για να μην το ξεχωρίσουμε από το άλλο. Που έχουμε ξαναφτιάξει. Ναι. Αποθήκευση. Επίσης πάμε και ξανά αρχείο και δημιουργία σελίδας web. Εκεί. Ξανά αποθήκευση που στην επιφάνεια εργασίας. Επιφάνεια εργασίας, αποθήκευση. Ωραία. Αν θέλουμε να κάνουμε και προεισκόπηση, να το βλέπουμε. Και από εδώ το βλέπουμε. Πατάμε το ένα και μας δείχνει εδώ είναι ο φύλακας. Εμείς πατάμε τι είναι φύλακας, είπαμε. Σκύλος. Ναι. Σκύλος. Πατάμε Enter. Και μπορούμε να τσεκάρουμε αν πιάσουμε σωστό. Ναι, 24%. Οκ. Ναι. Αυτός είναι ένας τρόπος και ο άλλος τρόπος είναι. Ο άλλος ο τρόπος είναι. Ο άλλος ο τρόπος είναι να πάμε εδώ που το έχει βάλει στην επιφάνεια εργασίας, κατοικίδια 2. Εκεί το είχαμε βρει. Και ξανά τα ίδια. Ας πούμε πατάμε το 2 για παράδειγμα, τι κάνουμε υπηρεσία. Άλογο. Όπα. Άλογο. Enter, το βάλε, εδώ το βάλε άλογο εδώ. Αν θέλουμε να το τσεκάρουμε για να το πιάσουμε σωστά, σωστά. Οκ, εντάξει, αυτό ήταν. Έλα, γεια. Λοιπόν.